Βοήθησε τον εκεί. Αμέ. Γιατί θα με βοηθάει αυτό στη δουλειά. Ασούλα. Προς όλοι μας πολλές είναι. Δεν βλέπω. Έλα. Τι θα κάνετε, γιατί αυτό Τα παιδιά τώρα θα πάνε λίγο πιο έξω. να προσέξουν οι γονείς λίγο τα παιδιά, γιατί από εκεί λίγο στην άκρη τα παιδιά το ξύλο θα κάνει ένα κύκλο, εδώ έτσι, και υπάρχει περίπτωση να... Στον τοίχο, πέρα. Ελάτε κοντά εδώ, ελάτε κοντά. Πίσω. Ελάτε κοντά μου. Όχι, μπορεί να σε χτυπήσει πίσω. Ναι, εδώ θα βλέπει. Έλα, Μην ξαναπεράσει άλλο από εκεί. Έλα. Όχι, πιάσε. Εδώ. Από στο κουτί. Αυτό. Αργά. Ο ίχνος φωτίσει το κουτάλι. Το τσάκι μας θα σου πάρω σένα. Καλά και το τσάκι μας αυτό το έχεις βάλει. Προσέχετε το χέρι. Σιγά. Ο λίχνος έχει το νόημα ότι βγαίνει κατευθείαν όταν είναι σκοτεινά σε αυτόν που το κουταλική που λέμε το μιλωνά τους προκύπτει. Ναι. Έτοιμος παιδί. Σιγά. Θα βάλετε λίγο νερό. Και από πάνω. Ναι. Φέρετε εδώ να μείνει ανοιχτά για να μπορεί να πάρει το... Έλα. Προσέχετε. Σιγά. Θοδωρή. Καλά είστε. Γυρίστε τη λάσπη. Η λάσπη έτσι προχτά να πάει εκεί και μετά έχει πιάσει μέσα. Να σου πω.